Σενιολογία αναφέρεται στη μελέτη των ενιών των λέξεων και αυτό το βίντεο ασχολείται με την έννοια της λέξης λέξη. Τι είναι λέξη? Λέξη είναι ένα αυθογικό κατασκεύασμα που περικλεί μία έννοια. Όταν η έννοια έχει έναν οπτικό ορισμό, όπως η έννοια της μπάλας, είναι απίθανο κάποιος να παραπλανηθεί και να πιστέψει ότι ένα καρβέλι ψωμί είναι μπάλα. Αλλά όταν η έννοια δεν έχει οπτικό ορισμό, όπως η δικαιοσύνη, είναι πολύ πιθανό να παραπλανηθεί και να πιστέψει ότι η δικαιοσύνη είναι τιμωρία, η εκδίκηση ή το νομικίστικο ή η οικονομική αποζημίωση. Στην πραγματικότητα, εδώ και χιλιετίες, έχουμε παραπλανηθεί να πιστεύουμε ακριβώς όλα αυτά τα παραπάνω. Το κόστος της παραπλάνησης όσον αφορά στον αληθινό ορισμό μίας μόνο λέξης, της δικαιοσύνης στο παράδειγμά μας, μπορεί να είναι τεράστιο. Τόσο σημαντική είναι η γλώσσα και οι λέξεις. Βλέπετε, η δικαιοσύνη, όπως πολλές άλλες λέξεις, κατοικεί σε δύο σύμπαντα. Στο σύμπαν της δημαγωγίας και της άγνοιας και στο σύμπαν της αλήθειας. Στο σύμπαν της δημαγωγίας, το νόημα των λέξεων έχει διαστρεβλωθεί, έτσι ώστε να εξυπηρετούνται οι στόχοι των τυράννων, των ολιγαρχών και των διεφθαρμένων γενικά. Στο σύμπαν της αλήθειας, οι λέξεις διατηρούν το γνήσιο νόημά τους. Τώρα, η δικαιοσύνη υποτίθεται ότι είναι κάτι καλό, αλλά η τιμωρία και η εκδίκηση δεν είναι καλά πράγματα. Ωστόσο, η τιμωρία και η εκδίκηση είναι αποδεκτοί ορισμοί της δικαιοσύνης. Η δικαιοσύνη υποτίθεται ότι λειτουργεί προληπτικά. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο από τη στιγμή που έχει προκύψει εγκληματική ζημία, δεν μπορεί ποτέ να υπάρξει δικαιοσύνη που θα επανορθώσει τη συγκεκριμένη εγκληματική ζημία. Δικαιοσύνη αποδίδεται μόνο όταν αποτρέπονται ή προλαμβάνονται τα εγκλήματα και οι ζημίες. Αλλά γιατί οι δημαγωγοί θέλουν να μας κάνουν να πιστέψουμε ότι η δικαιοσύνη είναι τιμωρία και εκδίκηση ή το νομικίστικο? Γιατί τότε μπορούν να διαθέσουν κεφάλαια, τα κεφάλαια τα δικά μας δηλαδή, από την φορολογία και από άλλες πηγές που μας αφαιρούν άμεσα, για να υπηρετήσουν φαινομενικά τη δικαιοσύνη και να καταπολεμήσουν φαινομενικά το έγκλημα, που σημαίνει περισσότερη αστυνομία, περισσότερος εξοπλισμός, περισσότερες φυλακές, περισσότερα δικαστήρια, περισσότεροι δικηγόροι, περισσότεροι εισαγγελείς, περισσότεροι δεσμοφύλακες και περισσότερα χρήματα στους λογαριασμούς των διεφθαρμένων και των λαμογιών. Τώρα, η πρόληψη του εγκλήματος και η καταπολέμηση του εγκλήματος είναι δύο πολύ διαφορετικά πράγματα. Δεδομένου ότι αυτά τα κονδύλια δεν προορίζονται για την πρόληψη του εγκλήματος, αλλά για την φαινομενική καταπολέμηση του εγκλήματος, τουλάχιστον το 50% αυτών των χρημάτων επιστρέφει στους λογαριασμούς των διεφθαρμένων, των τυράννων, των ολιγαρχών, μέσω διαφόρων καλά μελετημένων και εκλεπτισμένων τεχνικών και μηχανισμών που αναπτύχθηκαν στο πέρασμα των αιώνων. Γι' αυτό τον λόγο το έγκλημα μόνο αυξάνεται, ποτέ δεν μειώνεται, επειδή το έγκλημα αποφέρει πολύ περισσότερο σε αυτούς που υποτίθεται ότι το καταπολεμούν παρά στους ίδιους τους φυσικούς αυτοργούς. Αυτοί βέβαια που υποτίθεται ότι το καταπολεμούν είναι οι κατεξοχήν ηθικοί αυτοργοί, είναι στην πραγματικότητα εγκληματίες. Οι διεφθαρμένες κοινωνίες μας χρειάζονται εγκληματίες, γιατί οι εγκληματίες είναι η αφορμή που είναι απαραίτητη για να δικαιολογήσουν τις δαπάνες τρισεκατομμυρίων για την ασφάλεια τάχα μου και την καταπολέμηση τάχα μου του εγκλήματος. Είναι περιττό να τονίσουμε ότι το νόμιμο, δηλαδή το νομικίστικο, και το παράνομο έγκλημα συνυπάρχουν παράλληλα. Θα μου πείτε πώς γίνεται το έγκλημα να είναι νόμιμο? Η Βουλή και τα σώματα τα οποία νομοθετούν, τα νομοθετικά σώματα, λειτουργούν κυρίως για να καλύψουν ποινικά όλους αυτούς οι οποίοι ανήκουν στα κόμματα και οι οποίοι έχουν την ευθύνη
του σφετερισμού της δημόσιας περιουσίας. Αφού έχουν καλυφθεί νομικά από τα νομοθετικά σώματα, τότε αποκομίζουν κέρδη οικονομικά, είναι καλυμμένοι, δηλαδή τα αποκομίζουν νόμιμα. Παράλληλα λειτουργεί και το παράνομο έγκλημα, το οποίο αποκομίζει κέρδη παράνομα. Υπάρχει δηλαδή νόμιμη κλοπή και παράνομη κλοπή. Υπάρχει νόμιμος φόνος και παράνομος φόνος. Υπάρχει νόμιμο έγκλημα και παράνομο έγκλημα. Πόσες ζωές έχουν καταστραφεί από αυτό το σύστημα ψευδοδικαιοσύνης? Η απάντηση είναι δισεκατομμύρια. Πόσα χρήματα έχουν σπαταληθεί? Η απάντηση είναι εκατοντάδες τρισεκατομμύρια. Σε αυτές τις λίγες χώρες, όπως η Δανία και άλλες σκανδιναβικές χώρες, όπου η κυβέρνηση ενδιαφέρεται πραγματικά για την ευημερία των πολιτών τους, χρησιμοποιούν τον γνήσιο ορισμό της δικαιοσύνης που κατοικεί στο σύμπαν της αλήθειας. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο στη Δανία, για παράδειγμα, υπάρχει τόσο μικρή εγκληματικότητα. Κονδύλια δαπανώνται στην παιδεία και στη δωρεάν υγειονομική περίθαλψη υψηλής ποιότητας, στην οικονομική βοήθεια για όσους βρίσκονται σε μειονεκτική θέση, στην κατασκευή ανθρώπινων φυλακών και στην παροχή ίσων ευκαιριών σε όλους τους πολίτες. Εν κατακλείδη, είναι λογικό να καταλήξουμε στο συμπέρασμα ότι οι δικαστές, οι εισαγγελείς και οι δικηγόροι είναι τα πιο διεφθαρμένα και απεχθή επαγγέλματα στο πρόσωπο της γης. Είναι η ενσάρκωση της υποκρισίας και της διαφθοράς. Ήθελα να πω ότι επειδή ο Elon Musk δείχνει σημάδια ότι ενδιαφέρεται για την πολιτική φιλοσοφία, καλείται σε αυτό το βίντεο να χρησιμοποιήσει την επιρροή του για να προωθήσει την ιδέα του σύμπαντος της αλήθειας. Τέλος, όσοι από εσάς αναγνωρίζετε τη σημασία αυτής της τάσης σχετικά με την αλήθεια και τη δημαγωγία, παρακαλώ επικοινωνήστε μαζί μου για να οργανώσουμε μια συνάντηση και να συζητήσουμε περαιτέρω το θέμα.